Είναι η ΕΡΤ-ΟΠΕ. Να καλησπερίσουμε τους ακροατές μας. Να πούμε ότι θα είμαστε εδώ μέχρι τις 9. Αρχοντούλα Πέτρο Οικοδέσποινα, ο Μανώλης ο Σάλας ρυθμίζει τους ήχους της εκπομπής μας. Ο ιστορικός Μάκης Σταύρου είναι κοντά μας. Έχουμε πολλά να πούμε και ενδιαφέροντα, και με αφορμή την παραμονή του για 1 μήνα στην Ισπανία τον Αύγουστο, γιατί ο Μάκης ο Σταύρου είναι και υπεύθυνος για την εναλλακτική δράση. Σκοπείς τα γυαλιά σου τώρα. Οπότε ετοιμάζεσαι. Δεν σου φτάσαν 3 λεπτά. Και για το μνημόνιο θα πούμε. Και για το μνημόνιο, τι άλλο θα πούμε? Θα δώσουμε μια νέα διάσταση του μνημονίου. Θα πούμε για την TTIP και το μνημόνιο, και ποια σχέση έχουν αυτά τα πράγματα, και πώς αντιδρούν τα κινήματα και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη σε όλη αυτή την κατάσταση. Γιατί από ό,τι φαίνεται το μνημόνιο δεν είναι μόνο ελληνική υπόθεση, είναι και διεθνής υπόθεση, και αυτό τη διάσταση, ας πούμε, της διεθνούς υποθέσεως θα αναλύσουμε σήμερα, γιατί αξίζει τον κόπο. Νομίζω ότι οι ακροατές μας συνήθως έχουν μείνει στο ότι το μνημόνιο είναι ελληνική υπόθεση, στους μισθούς, στις συντάξεις, στη δημόσια περιουσία, σε όλα αυτά τα θέματα, απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων, δημόσιες υπηρεσίες, υγεία, παιδεία κλπ. Και πιστεύουν ότι αφορά μόνο τη χώρα μας. Δεν αφορά τη χώρα μας μόνο, και κατά τη δική μου άποψη δεν αφορά κυρίως τη χώρα μας. Προετοιμάζει την Ευρώπη για μια άλλη κατάσταση. Αυτό είναι το θέμα που θα αναλύσουμε σήμερα από όλες τις πλευρές του. Η σημερινή κατάσταση που διαμορφώνεται και οι εκλογές που έρχονται, αν και έχουν φαινομενική αφορμή το μνημόνιο που υπογράφηκε, τελικά κατά τη δική μου άποψη έχουν κάτι βαθύτερο. Έχουν κάτι βαθύτερο το οποίο κρύβεται από το λαό, αλλά το έχουν αναδείξει πιο πολύ, τώρα θα αναδειχθεί και στην Ελλάδα, και οι λαοί της υπόλοιπης Ευρώπης. Δηλαδή, εγώ θα πάρω καταρχήν να σας πω, και μάλλον θα διαβάσω, δεν θα πω, για να κάνουμε μια εισαγωγή, τι έγραψε ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου Κολούμπια στην Αμερική, ο Τζακ Ράσμους, Αμερικανός καθηγητής πολιτικής οικονομίας, για το μνημόνιο. Λέει λοιπόν ο κύριος Ράσμους: με την υπογραφή του τρίτου μνημονίου στην Ελλάδα, οι δανειστές επέβαλαν ένα καθεστώς σύμφωνα με το οποίο η κυβέρνηση δεν μπορεί να προβεί σε καμία πράξη αν δεν έχει νωρίτερα την έγκρισή τους. Το μνημόνιο αρχίζει δηλώνοντας ρητά ότι δεν υπάρχει νομοθεσία ή άλλη δράση οποιοσδήποτε ίσονος σημασίας που μπορεί να ληφθεί από τους πολιτικούς θεσμούς στην Ελλάδα χωρίς την προηγούμενη έγκριση των δανειστών. Αυτά τα λέει καθηγητής πολιτικής οικονομίας στην Αμερική. Μάλιστα. Επομένως, το πρόβλημα του μνημονίου δεν είναι μία απλή υπόθεση εσωτερική. Το γεγονός ότι ασχολούνται διεθνείς παράγοντες και μάλιστα προβεβλημένες προσωπικότητες. Φέρνω ένα παράδειγμα. Ξέρω ότι ασχολούνται πάρα πολύ, και στην Ισπανία, όπως είπες, που ήμουν 1 μήνα, είδα πόσο ασχολήθηκαν παράγοντες της πολιτικής και της πνευματικής ζωής εκεί. Ακόμα και ο Γιάν Γκίψον, ο βιογράφος του Λόρκα που συναντηθήκαμε, έχει κάνει αναφορές για την κατάσταση στην Ελλάδα. Αυτό που θέλω λοιπόν εγώ να ξεκινήσω είναι 2 ημερομηνίες που δεν ξέρω αν είναι τυχαίες συμπτώσεις ή αν είναι σκόπιμα βαλμένες. Η μία ημερομηνία είναι 8 Ιουλίου. 8 Ιουλίου, την ώρα που οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης είχαν τα μάτια τους στραμμένα στην κατάσταση στην Ελλάδα, στο Eurogroup και στις εξελίξεις γύρω από την ελληνική οικονομία και τη διαπραγμάτευση, με απόφαση των ηγετικών κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πέρασε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με ψήφους 438 με 216, αν θυμάμαι καλά, η έγκριση της συνέχισης των διαπραγματεύσεων για την TTIP. Αυτό γίνεται στις 8 Ιουλίου, όταν η Ευρώπη έχει στραμμένα τα μάτια της στην Ελλάδα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι 5 μέρες αργότερα, στις 13 Ιουλίου δηλαδή, οι ίδιοι κύκλοι, οι ίδιοι
ηγετικοί κύκλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης επιβάλλουν στην Ελλάδα ένα μνημόνιο το οποίο περιλαμβάνει μέσα ό,τι περιλαμβάνει και η TTIP. Δηλαδή προσχεδιασμένα. Περιορισμός μέχρι και κατάργηση του Κοινοβουλίου, αυτό που είπε ο Ράσμους, κατάργηση των δικαστηρίων των κρατών, θα δημιουργηθεί ειδικό δικαστήριο σύμφωνα με την TTIP, κατάργηση και απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων, ιδιωτικοποίηση της δημόσιας περιουσίας, ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών υγείας και παιδείας, γενικά δηλαδή ένα περιεχόμενο που έχει τη TTIP, το οποίο στα βασικά του σημεία έχει και το μνημόνιο. Να λοιπόν η διεθνής του διάσταση. Βέβαια, εγώ δεν θα μιλήσω τώρα για τις επιπτώσεις που έχει στους εργαζόμενους, γιατί είναι πολλές και εγώ προσωπικά σαν συνταξιούχος υφίσταμαι και εσύ και όλοι μας και σαν εργαζόμενοι, αλλά και σαν πολίτες αυτής της χώρας. Όμως αξίζει να μιλήσουμε για τη διεθνή του διάσταση, γιατί το μνημόνιο δεν θα αξιολογηθεί με βάση κατά πόσο έκοψε μισθούς και συντάξεις, κατά τη δική μου άποψη, αλλά θα αξιολογηθεί κατά πόσο προετοίμασε, προήλιανε το έδαφος για να περάσει η TTIP που έρχεται. Λοιπόν, είχαμε μείνει στην TTIP. Είχαμε μείνει στην TTIP και προσπαθούμε να τη συνδέσουμε με το μνημόνιο, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο της εκπομπής σήμερα, και για μένα σε αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει να κινηθούν τα κινήματα. Να εξηγήσουμε για όσους που είναι, τι είναι αυτή η TTIP? Είναι η Διατλαντική Ένωση. Όχι ένωση. Είναι ένωση. Είναι μια συμφωνία. Μια συμφωνία. Ούτε συνθήκη, συμφωνία. Όχι, είναι μια συμφωνία η οποία έχει ξεκινήσει να συζητιέται ανάμεσα στις πολυεθνικές επιχειρήσεις και τις ηγεσίες των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό έχει ξεκινήσει χρόνια, 3-4 χρόνια. Αυτή η συμφωνία, το πρώτο που προβλέπει είναι ότι θα υποχωρήσουν θεσμοί κρατικοί, όπως είναι τα κοινοβούλια και τα δικαστήρια, που είναι πολύ σημαντικοί θεσμοί, είναι πολύ σημαντικοί θεσμοί για τα κράτη, και θα επικρατήσει ένα θεσμικό πλαίσιο στο οποίο οι επιχειρήσεις, οι μεγάλες, οι πολυεθνικές, θα έχουν τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο. Να λοιπόν η οικονομία. Αυτή είναι η φιλοσοφία της TTIP. Η οικονομία στην κορυφή των πάντων, το χρήμα. Ακριβώς. Η οικονομία, το χρήμα, και το χρήμα σε όφελος των επιχειρήσεων. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, τι έχουμε μπροστά μας εμείς? Έχουμε ένα φαινόμενο που θέλει να καταργηθούν οι θεσμοί των κρατών, να υποχωρήσουν και να αναδειχθεί η δύναμη των αγορών. Αυτό προβλέπει κάποιες διαδικασίες. Ήδη, όπως είπα προηγουμένως, 8 Ιουλίου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο όπου όλα τα βλέμματα ήταν στραμμένα στο Eurogroup και στην Ελλάδα, ψηφίστηκε κατά πλειοψηφία από τις ηγετικές ομάδες, κυρίως τα δύο μεγάλα κόμματα, των σοσιαλδημοκράτες και συντηρητικούς. Ψηφίστηκε η έγκριση της συνέχισης της συμφωνίας. Οι διαπραγματεύσεις προβλέπεται να τελειώσουν το 2016. Της TTIP. Ναι, οι διαπραγματεύσεις. Πού ψηφίστηκαν, σε ποια χώρα? Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μάλιστα, ταυτόχρονα. Οι βουλευτές οι οποίοι εμείς ψηφίσαμε σε κάθε χώρα για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, 8 Ιουλίου κλήθηκαν και πήραν μία απόφαση. Να απορρίψουμε ή να συνεχίσουμε τις διαπραγματεύσεις, παρότι υπάρχει ένα μεγάλο δημοψήφισμα που έχει γίνει ανάμεσα σε 150.000 Ευρωπαίους πολίτες με πρωτοβουλία της Κομισιόν, και στο οποίο δημοψήφισμα οι πολίτες είχαν απαντήσει κατά 97% όχι. Παρόλα αυτά το Κοινοβούλιο ψήφισε να συνεχιστούν. Μάλιστα. Τώρα τι ζητάει η TTIP? Όπως είπα και προηγουμένως, η διαπραγμάτευσή της προβλέπεται να τελειώσει στο 2016. Από εκεί και πέρα θα γίνει η προετοιμασία της για την εφαρμογή της από το 2021.
Όμως, για να πάνε στο 2021 και να εφαρμόσουν την TTIP, που προβλέπει στην ουσία την κατάργηση των θεσμών, κυρίως κοινοβουλευτικών και δικαστικών των κρατών, πρέπει να υπάρχει ένα μοντέλο. Πρέπει μέχρι τότε να έχει αναδειχθεί ένα πρότυπο. Να πούνε στους λαούς της Ευρώπης, να ρε παιδιά, και τι έγινε που δεν έχουμε κοινοβούλιο? Η Ελλάδα 4 χρόνια δεν έχει κοινοβούλιο. Δεν έχει δικαστήρια. Μια χαρά πήγε χωρίς κοινοβούλιο. Ναι. Γιατί στην ουσία, με το μνημόνιο που μας έχουν τώρα επιβάλει, δεν υπάρχει περίπτωση κανένας νόμος στην χώρα να ψηφιστεί πριν εγκριθεί. Αυτό έχει συμφωνήσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Αυτό έχει συμφωνηθεί από όλα τα κόμματα που ψήφισαν το μνημόνιο. Εάν δεν συμφωνήσει. Ακριβώς. Επομένως, όλοι οι νόμοι θα περνάνε πρώτα από την Τρόικα. Θα περνάνε πρώτα από τις Βρυξέλλες. Όλοι. Μάλιστα. Πριν μπουν στο. Αυτό είναι συμφωνημένο ήδη. Ψηφισμένο. Κατάλαβα. Άρα, μέχρι το 18 που θα ισχύσει η τετραετία, 4 χρόνια θα έχουμε ένα πείραμα το οποίο θα εξελίσσεται στην Ελλάδα, αλλά θα αφορά την Ευρώπη. Ένα πείραμα που το κοινοβούλιο της θα έχει καταργηθεί και που οι νόμοι πριν μπουν στο κοινοβούλιο πρέπει να θα ελέγχονται. Άρα η διαδικασία του κοινοβουλίου είναι τυπική. Τι νόημα έχει να ψηφίζουμε βουλευτές, τι νόημα έχει να ψηφίζουμε προγράμματα κομμάτων, τι νόημα έχει να ψηφίζουμε την κυβέρνηση η οποία θα βγει από κάθε εκλογική διαδικασία. Αυτά όλα πάνε να καταργηθούν. Μάλιστα. Για να καταργηθούν όμως όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, όπως θέλει η TTIP, πρέπει κάπου να καταργηθούν πρώτα. Έτσι ώστε μέχρι το 2021 που θα αρχίσει να εφαρμόζεται η TTIP, να έχουν ένα πρότυπο και αν λένε να, εδώ έχουμε μια χώρα της οποίας το κοινοβούλιο 4 χρόνια έπαιρνε αποφάσεις οι οποίες πριν εγκρίνονταν από τις Βρυξέλλες. Γιατί λοιπόν να μην συνεχίσουμε αυτό σε όλη την Ευρώπη? Μια χαρά πήγε η Ελλάδα. Και αν δεν πάει μια χαρά? Μπράβο, εδώ είναι το θέμα τώρα. Γι' αυτό και πασχίζουν τώρα ότι όλα τα κόμματα θα συμφωνήσετε για να πετύχει το πείραμα. Και σήμερα ο Γιούγκερ, βγήκε ο Γιούγκερ και μίλησε. Μάλιστα. Και λέει θα υπάρχει μνημόνιο στο διηνεκές. Και θέλουμε ένα μεγάλο συνασπισμό. Ήδη από την Ευρώπη, δηλαδή από τους ηγετικούς κύκλους, αυτούς τους κύκλους που ψήφισαν την TTIP 8 Ιουλίου, αυτούς τους κύκλους που 13 Ιουλίου, 5 μέρες αργότερα, επέβαλαν στην ελληνική κυβέρνηση την ψήφιση του μνημονίου, οι ίδιοι κύκλοι τώρα λένε δεν θα είναι μόνο ένα κόμμα. Έστω και αν κερδίσει με απόλυτη πλειοψηφία τις εκλογές, θα είναι όλα τα κόμματα που ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο. Και τι συμφέρον έχουνε? Τι συμφέρον έχουνε? Το συμφέρον... Οι χώρες της Ευρώπης. Οι χώρες της Ευρώπης. Οι κυβερνήσεις, οι ευρωπαϊκές δεν τα βλέπουν αυτά. Οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις έχουν αυτή τη στιγμή 2 λύσεις μπροστά τους. Ή να κινηθούν υπέρ των λαών ή να κινηθούν υπέρ των πολυεθνικών. Των αγορών γενικά. Των πολυεθνικών, όπως πολύ σωστά τις ονομάζεις. Γιατί μεταξύ αυτών γίνεται η διαπραγμάτευση. Επομένως, οι ηγετικοί κύκλοι που θέλουν να καταργηθεί πλήρως η πολιτική ζωή και να επικρατήσει η οικονομία, τι θέλουνε? Θέλουνε μία Ευρώπη με κράτη των οποίων οι αποφάσεις των κοινοβουλίων πρώτα θα έχουν κάποια έγκριση. Είτε από το κέντρο των Βρυξελών που θα είναι οι πολυεθνικές και τα λόμπι των πολυεθνικών, είτε από κάποιο ευρωπαϊκό όργανο. Να λοιπόν το μυστικό για μένα της TTIP. Να το μυστικό του και του μνημονίου. Πού συμφωνούν και τα δύο? Στο ότι πρέπει να υποχωρήσει η δημοκρατία, πρέπει τα κοινοβούλια να αρχίσουν να ατονούν και αν έχουν ένα καλό παράδειγμα να δείξουν. 4 χρόνια η Ελλάδα. Ρε παιδιά, τι έπαθε η Ελλάδα που δεν είχε κοινοβούλιο? Τι έπαθε η Ελλάδα που 4 χρόνια οι νόμοι της εγκρίνονται από κάποιους στις Βρυξέλλες? Μια χαρά τα πάει. Αν αυτό πετύχει, αν πετύχει, γιατί όπως λες εσύ δεν ξέρω αν θα πετύχει, εγώ θα παλέψω να μην πετύχει, αλλά εν πάση περιπτώσει και το κίνημα γενικότερα βέβαια, όμως ο σκοπός είναι αυτός. Δηλαδή δεν μπορούν να πούν ξαφνικά στους λαούς της Ευρώπης ότι έχουμε ένα καινούριο μοντελάκι το οποίο θέλουμε να το φορέσετε χωρίς να το έχει φορέσει πριν κανείς άλλος. Μάλιστα. Άρα βρήκανε μια χώρα
να δοκιμάσουν το μοντέλο αυτό. Με καλή σιλουέτα. Με καλή σιλουέτα, με καλό όνομα. Γωνιακό οικόπεδο μέσα στην Μεσόγειο. Πολύ καλό οικόπεδο. Από καλή οικογένεια. Άρα λοιπόν έχουν όλα τα προσόντα να πούν ότι εδώ εφαρμόζουμε το μοντέλο αυτό. Επιμένουν οι ηγετικοί κύκλοι στις Βρυξέλλες ότι όλοι μαζί θα πάτε, για να μην υπάρχουν αντιδράσεις, για να έχουν, έτσι πιστεύουν αυτοί, τώρα δεν ξέρω πώς θα αντιδράσουν τα κινήματα, για να έχουν στο τέλος της τετραετίας ένα ωραίο μοντέλο και να πούν, να το, 4 χρόνια η Ελλάδα, δηλαδή 2-15-2-19, 2-21 αρχίζει να εφαρμόζεται η TTIP, άρα 4 χρόνια η Ελλάδα, το κοινοβούλιο της δεν έπαιρνε αποφάσεις. Ή, για να το πούμε πιο σωστά, οι αποφάσεις του εγκρινόντουσαν πριν από τις Βρυξέλλες. Γιατί τώρα να μην εγκρίνονται από τις Βρυξέλλες και των άλλων χωρών, αφού μια χαρά πήγε η Ελλάδα. Και εντάξει, εμείς έτσι κι αλλιώς είμαστε σε αδύναμη θέση. Υπάρχουν χώρες οι οποίες είναι πολύ πιο δυνατές. Θα το δεχτούνε οι λαοί των χωρών αυτών? Ακριβώς. Γιατί η TTIP πάει να επιβληθεί και στην Αμερική και στην Ευρώπη. Ακριβώς εδώ είναι το θέμα. Ότι για να εγκριθεί κάτι από λαούς πρέπει κάπου να έχει εφαρμοστεί με θετικό πρόσημο. Και αυτή τη στιγμή είναι σίγουρο ότι δεν μπορεί να εφαρμοστεί ούτε στην Αυστρία, ούτε στην Ελβετία, ούτε στη Γερμανία, ούτε στην Γαλλία. Όχι. Δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Γιατί έχουν κατακτήσεις οι λαοί αυτοί, έχουν αστικά κράτη, έχουν δομές και δεν μπορούν αυτές να ξυλωθούν ξαφνικά. Όχι. Εδώ μπορούν να ξυλωθούν πιο εύκολα. Αφού δεν έχουμε αστικό κράτος. Ακριβώς, εδώ θα πάμε αμέσως μετά. Μετά. Εδώ λοιπόν, να ολοκληρώσω τη φράση μου, εδώ επειδή ακριβώς δεν μπορούν να το εφαρμόσουν στα κράτη της Κεντρικής Ευρώπης, αλλά πρέπει να εφαρμοστεί και εκεί, πώς θα πείσουν τον Γερμανό πολίτη ή τον Ελβετό πολίτη ή τον Αυστριακό πολίτη ή τον Νορβηγό πολίτη, λέγοντάς του ότι μην ανησυχείς. Η Ελλάδα που το εφάρμοσε πήγε μια χαρά. Να τα αποτελέσματα. Θέλουν να έχουν χειροπιαστά αποτελέσματα. Γιατί αυτό θα εφαρμοστεί μετά και αλλού. Εδώ λοιπόν είναι το κουμπί. Και πρέπει να αναλύσουμε, κατά τη γνώμη μου τώρα πλέον, τους λόγους. Αυτούς που και εσύ είπες προηγουμένως, για ποιο λόγο επιλέχτηκε η Ελλάδα να είναι αυτό το πειραματόζωο. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε ότι είναι η Ερτόπεν. Είναι καλεσμένος μας ο Μάκης ο Σταύρου, ιστορικός, με αφορμή, τώρα τι αφορμή, πολλές αφορμές υπάρχουν, κάθε μέρα μπορούμε να βρίσκουμε και από μία αφορμή με όλα αυτά που ζούμε. Λοιπόν, δεν υπάρχει αφορμή, υπάρχουν σοβαροί λόγοι να αναλύσουμε τη σχέση της TTIP και του τρίτου μνημονίου. Είχαμε μείνει λοιπόν προηγουμένως στο γιατί η Ελλάδα επιλέχτηκε να είναι αυτό το πειραματόζωο. Γιατί δηλαδή οι ηγετικοί κύκλοι της Ευρώπης βλέπουν πιο εύκολο το να εφαρμοστεί το μνημόνιο στην Ελλάδα από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Βέβαια υπάρχουν 3 λόγοι. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Κατά τη γνώμη μου 3 είναι οι βασικότεροι. Ο ένας ο λόγος έχει να κάνει με την ιστορία της χώρας. Με την ιστορία της χώρας, όπως πολύ ωραία το αναλύει στο βιβλίο του η νόθα αστικοποίηση, ο Βασίλης Οφίλιας, και μάλιστα το έχω και εδώ το βιβλίο. Ο ακριβής, να έρθει πιο κοντά στο μικρόφωνο. Ο ακριβής τίτλος είναι «Κοινωνία και εξουσία στην Ελλάδα, η νόθα αστικοποίηση». Αναφέρει λοιπόν, έχω σημειώσει και τις σελίδες όπως βλέπεις εδώ και τα έχω γραμμένα, δάνεια, στη σελίδα 98-99. Αναλύει λοιπόν στο βιβλίο αυτό και συστήνω στους ακροατές και στις ακροάτριες να το πάρουν, γιατί πραγματικά θα βγάλουν σοβαρά συμπεράσματα. Αναλύει γιατί τα 100 περίπου δάνεια που πήραμε από το 1825, που το αναλύσαμε σε προηγούμενη εκπομπή. Τα 100 περίπου δάνεια που πήραμε ήταν δάνεια τα οποία χρησιμοποιήθηκαν για 2 λόγους. Για συντήρηση της διαπλοκής στο εσωτερικό και για συντήρηση της υποταγής στο διεθνή παράγοντα. Αυτός ήταν ο ρόλος των δανείων και το αναλύει θαυμάσια
ο Βασίλης ο Φίλιας. Δηλαδή έδειξαν οι ξένοι από την αρχή, από το 1821 και μετά, που είχαμε μια διαρκή επιτήρηση, ότι δεν θέλουν η Ελλάδα να γίνει ανεξάρτητο κράτος. Δεν θέλουν να γίνει ένα κράτος με αστικές δομές όπως είναι όλα τα κράτη της Ευρώπης. Ήθελαν να έχουν ένα κράτος εξαρτημένο. Ένα κράτος υποδιαρκή επιτήρηση. Στην αρχή ήταν τα 3. Σαν απικία. Μπράβο. Αυτό ακριβώς λέει και ο καθηγητής ο Φίλιας. Και ο Φίλιας και ο Εράσμους, ο Αμερικάνος. Εδώ, ότι πλέον έχουμε μια απικία η οποία δεν θα μπορεί να πάρει αποφάσεις μόνη της αν δεν ρωτάει. Αυτή η λογική του να μην παίρνουμε ή να μην μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις μόνοι μας, αλλά να ρωτάμε τον λεγόμενο διεθνή παράγοντα, δεν είναι σημαίνει. Έρχεται από το 1821 και μετά. Αυτή ήταν η πορεία της Ελλάδας. Να ο ένας λόγος για τον οποίο είναι πιο εύκολο να εφαρμοστεί. Τα άλλα κράτη που συμμετέχουν στην Ευρωζώνη είναι κάτι τα οποία έχουν αποκτήσει αστικές δομές, είναι ανεξάρτητα κράτη και είναι πιο δύσκολο να γίνει η εφαρμογή τους. Μου έκανε όμως εντύπωση κάτι στο Eurogroup. Ο Σόιμπλε έλεγε φύγετε. Ναι. Μην εφαρμοστεί κανένα μνημόνιο. Σας δίνουμε και 50 δις και άιντε στο καλό. Ναι. Αφού είχαν σκοπό λοιπόν, σόν και καλά, να γίνουμε εμείς το πειραματό ζώο τους, γιατί θέλαν να μας διώξουν από την Ευρωζώνη και να μην υπογράψουμε μνημόνια? Εκεί αρχίζω και προβληματίζομαι εγώ. Λέω ήτανε κόλπο, ήτανε... Ναι. Εγώ έχω να κάνω 2 παρατηρήσεις. Για πες. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι υπόθηκε πως ο Σόιμπλε είχε ένα σχέδιο να μας διώξει. Αυτό το σχέδιο κανείς δεν το έχει δει πουθενά γραμμένο. Όχι. Κανείς. Υπόθηκε. Ένα σχέδιο καταγραμμένο που να παρουσιαστεί επίσημα και να λέει αυτό είναι το σχέδιο εξόδου της Ελλάδας, το οποίο προτείνει η Γερμανία, δεν έχει γραφτεί πουθενά μέχρι σήμερα. Α, το έχει κρατήσει για τον εαυτό του. Ξέρω εγώ. Υπάρχει. Μπράβο. Να λοιπόν ένα ερωτηματικό που εμένα με προβληματίζει. Ναι. Από τη στιγμή που κανένας μας, τουλάχιστον όσους έχω ρωτήσει εγώ, που ασχολούμαι όπως ξέρεις πολύ και με την ιστορία και με την πολιτική και με ενδιαφέρει. Ναι. Όσους έχω ρωτήσει εγώ, μου είπαν ότι πουθενά δεν υπάρχει γραμμένο αυτό το σχέδιο. Πουθενά δεν έχει κρατηθεί. Θα έπρεπε δηλαδή να καταγραφεί. Μήπως ήταν μία απειλή. Απλά. Ναι. Να έχω ένα σχέδιο στο χαρτί. Γιατί τον έχεις ένα στο χαρτί, δεν μπορεί να είναι τσιγαρόχαρτο. Ένας υπουργός οικονομικών της Γερμανίας που έρχεται, έχει κάνει μια ολοκληρωμένη μελέτη, καταθέτει επίσημα και σε περίπτωση που η μελέτη αυτή δεν εγκριθεί, τουλάχιστον δημοσιοποιείται. Και ξέρει ο κόσμος, ξέρει δημόσια η κοινωνία, ξέρουν όλοι ότι αυτή ήταν η πρόταση συγκεκριμένη με αρχή, μέση και τέλος. Μάλιστα. Τέτοια πρόταση εξόδου της Ελλάδας από την Ευρωζώνη που να έχει γίνει από τη Γερμανία δεν υπάρχει πουθενά καταγραμμένη. Ναι. Εσένα σε προβληματίζει αυτό? Πού ξέρεις εσύ δηλαδή ότι ο Σόιμπλε είχε σχέδιο? Υπόθηκε. Μπράβο. Μήπως λοιπόν όλοι οι Έλληνες πολίτες είμαστε στη λογική του υπόθηκε, ακούστηκε και στην πραγματικότητα δεν έχει γίνει τίποτα και είναι μια έμεση απειλή? Εμένα αυτό με προβληματίζει. Ναι. Το πρώτο είναι αυτό. Και το δεύτερο, κατά τη γνώμη μου που έχω να πω σε αυτό, έστω και αν υπήρχε, που για μένα δεν υπάρχει, δεν το έχω δει πουθενά, μέχρι να δημοσιοποιηθεί δηλαδή μια γραπτή πρόταση που να λέει ότι αυτό είναι το σχέδιό μας εξόδου της Ελλάδας από την Ευρώπη, των Γερμανών τουλάχιστον, όπως λένε ότι είχαν, εγώ δεν μπορώ να πιστώ. Αυτό το δεύτερο, μισό λεπτό. Ναι, δημοσιοποιούνται τα σχέδια που έχουν. Δεν είναι κρυφά. Αυτό το καταθέτει. Αυτό το κατέθεσε στο Συμβούλιο Αρχηγών. Ναι. Κατέθεσε, υποτίθεται επίσημα, στον Έλληνα Πρωθυπουργό, γιατί και δεν ήταν μια παρέα που πίνανε ούζα, ήταν το Συμβούλιο των Αρχηγών Κρατών. Εκεί υπόθηκε ότι ο Σόιμπλε είχε στο χέρι του ένα χαρτί, το οποίο ήταν ένα σχέδιο. Ναι. Για να φύγει Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν έτοιμη. Κατατέθηκε ποτέ? Δεν το ξέρουμε, ναι. Δεν το ξέρουμε.
Και αυτό δεν το ξέρουμε. Πώς είμαστε σίγουροι ότι η Ελλάδα, η Γερμανία είχε σχέδιο να διώξει την Ελλάδα που λέγεται κατά κόρον? Και αν εμείς φεύγαμε. Μισό λεπτό. Το ένα είναι αυτό. Ναι, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο που έχω να πω σε αυτό το πράγμα είναι ότι ακόμα και αν είχε σχέδιο, θα ήταν αλλιώς η στάση του απέναντι στην Ελλάδα αν ήξερε ότι η Ελλάδα έχει το δικό της σχέδιο. Αν ήξερε ότι ο Τσίπρας στο φάκελό του, ο πρωθυπουργός της χώρας και η αποστολή ελληνική στο Συμβούλιο Αρχηγών είχε το δικό του σχέδιο. Αν είχε ετοιμάσει σχέδιο που σε περίπτωση που τα βρούμε, μια χαρά τα βρήκαμε. Σε περίπτωση που δεν τα βρούμε, εγώ έχω σχέδιο. Να το. Αν ξέρανε οι δανειστές ότι έχει η ελληνική κυβέρνηση σχέδιο εξόδου, οργανωμένο, μεθοδευμένο, τότε θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Γιατί αυτό είναι μια τεράστια απειλή για τα συμφέροντά τους. Αν είχε η Ελλάδα σχέδιο. Και εμείς γιατί δεν είχαμε? Μπράβο. Να το ερώτημα. Γιατί η κυβέρνηση δεν είχε σχέδιο πηγαίνοντας Βρυξέλλες? Γιατί καθένας, ακόμα και εσύ, όταν πηγαίνεις να κάνεις μια διαπραγμάτευση, π.χ. μια συζήτηση για να νοικιάσεις ένα σπίτι, έχεις σαν πρώτο πλάνο σου αυτό. Αν πετύχει αυτό, λες πέτυχε. Αν δεν πετύχει, στο μυαλό σου το απλό, και ο καθένας μας δηλαδή έχει ένα δεύτερο πλάνο. Λες, αν δεν πετύχει η πρώτη μου πρόταση, πάμε με τη δεύτερη. Ναι. Αυτό γίνεται σε κάθε διαπραγμάτευση, είτε σε προσωπικό είτε σε κοινωνικό επίπεδο. Πολύ περισσότερο που ήξερε από τους προηγούμενες κυβερνήσεις ο Πρωθυπουργός ότι οι διαπραγματευτές δεν αστιεύονται. Άρα όταν πας να διαπραγματευτείς, έχεις στο μυαλό σου δύο πράγματα. Ένα, ότι μπορεί η διαπραγμάτευση να πετύχει, και δεύτερον, μπορεί η διαπραγμάτευση να μην πετύχει. Άρα... Και αν δεν πετύχει η διαπραγμάτευση, μια χαρά, πάμε και τα υπογράφουμε. Αν δεν πετύχει όμως, τι κάνουμε? Έχεις εσύ το έτοιμο σχέδιο? Να το πάρει το. Όσο σκληρό και αν είναι. Όταν και εάν ήξεραν οι δανειστές ότι υπάρχει από την ελληνική πλευρά έτοιμο σχέδιο, δεν θα λέγαν τόσο εύκολα φύγετε. Κάτι δική μου άποψη. Γιατί είναι τεράστια τα ποσά και τα χρήματα που θα χάνουν. Απλά ξέρανε ότι η ελληνική αντιπροσωπεία δεν έχει έτοιμο σχέδιο. Και εδώ είναι το θέμα της απειλής. Αλλά και με αυτά τα δεδομένα, εγώ επιμένω στο ότι ο Σόιμπλε δεν είχε κανένα σχέδιο. Ήταν μια φαντασιακή απειλή, την οποία έκανε εν τη ρήμη του λόγου, παρουσίασε πιθανά και κανένα προχειρόγραφο για να πείσει σε εισαγωγικά ότι είναι πανέτοιμος. Αλλά τελικά επίσημη πρόταση από τους οικονομολόγους του, από τους νομικούς του, από τους τεχνικούς του κλπ. Με φάκελο επίσημη πρόταση δεν υπήρχε, γιατί έπρεπε να κατατεθεί στα πρακτικά εκείνης της συνεδρίασης και να δημοσιοποιηθεί όπως δημοσιοποιήθηκαν όλα τα πρακτικά. Επομένως εδώ είναι το θέμα της βραδιάς εκείνης. Αλλά ας επανέλθουμε στις αιτίες. Είπαμε ότι η μία αιτία είναι ακριβώς ιστορική. Έχει να κάνει με την ιστορία της Ελλάδας. Ότι εμείς δεν είμαστε αστικό κράτος. Δεν γίναμε αστικό κράτος. Μια ζωή δανειζόμασταν. Νόθα αστικοποίηση, όπως την ονομάζει ο Φίλες. Ναι. Και αυτό το χαρακτηριστικό δεν το έχει άλλο κράτος της Δύσης. Να ο ένας λόγος για τον οποίο επιλέχθηκε η Ελλάδα. Έχει η Ελλάδα πάρει πάρα πολλά δάνεια, τα οποία δάνεια τα έπαιρνε με σκοπό να ξεπληρώνει τα προηγούμενα. Ποτέ δεν επενδύθηκαν, γιατί δεν υπήρχε πραγματική αστικοποίηση, όπως αναλύει ο Φίλες, αλλά δεν θέλαν και οι ξένοι να μας βοηθήσουν να αστικοποιηθούμε σε εισαγωγικά, να ανεξαρτητοποιηθούμε σαν κράτη αστικά, να έχουμε τη δική μας οικονομία και να έχουμε τη δική μας πολιτική βούληση. Αυτό δεν το θέλαν και οι ξένοι. Και το αναλύει στη σελίδα 98 του βιβλίου ο Φίλες, γιατί οι ξένοι δεν θέλαν ανεξάρτητο ελληνικό κράτος. Αυτή ήταν μία αιτία. Ακριβώς, αυτή είναι μια αιτία ιστορική. Έχουμε όμως και άλλες αιτίες. Έχουμε και άλλες αιτίες. Αυτή ήταν μια αιτία που έρχεται από το παρελθόν. Ότι δεν θα μπορούσαν να βρουν άλλο κράτος στην Ευρώπη για να
εφαρμόσει το μνημόνιο που να έχει τέτοιο ιστορικό παρελθόν. Ένα παρελθόν πλήρους υποταγής, για 200 χρόνια δηλαδή που απελευθερωθήκαμε υποτίθεται από τους Τούρκους, 200 χρόνια, 196 μέχρι σήμερα, είμαστε στη λογική, σε εισαγωγικά το λέω, του ανήκομεν εις τη Δύση. Που σημαίνει έμεσα τουλάχιστον όλες οι αποφάσεις μας εγκρίνονταν. Έμεσα. Τώρα με το μνημόνιο αυτό γίνεται και άμεσα. Και είναι πολλές οι αιτίες. Απλά εγώ έχω αναδείξει και θέλω να αναλύσω εδώ 3 βασικές. Η μία, και σαν ιστορικός που είμαι, το έχω μελετήσει. Επαναλαμβάνω ότι συστήνω στους ακροατές και τις ακροάτριες να αγοράσουν το βιβλίο «Κοινωνία και εξουσία στην Ελλάδα» του Βασίλη του Φίλια. Νοθαστικοποίηση. Νοθαστικοποίηση είναι ο υπότιτλος, και θα τους βοηθήσει να καταλάβουν γιατί 200 χρόνια από τότε δηλαδή που υποτίθεται ότι απελευθερωθήκαμε τους Τούρκους, δεν είχαμε ποτέ δική μας ανεξάρτητη πολιτική. Αυτό είναι το ένα. Άρα ήταν εύκολο στη χώρα μας, περισσότερο τουλάχιστον εύκολο από ότι αν θα πήγαιναν στην Αυστρία ή αν θα πήγαιναν στην Ελβετία, να πούν στην Ελλάδα, αφού είναι μια χώρα που κεκτημένη ταχύτητα έχει στη λογική του ανήκουμε στη Δύση και στη λογική της εξάρτησης και της υποτέλειας, να συνεχίσουμε με αυτήν την υποτέλεια και στο μνημόνιο. Και αυτό που κάναμε τόσα χρόνια έμεσα, να επηρεάζουμε δηλαδή τους πολιτικούς από τα παρασκήνια. Ας το κάνουμε τώρα φανερά. Τώρα το κάνουμε φανερά. Να το βάλουμε και στο μνημόνιο μέσα. Να λοιπόν ο ένας λόγος. Δεν έγινε τίποτα ξαφνικό. Αυτό που μπήκε στο μνημόνιο, ότι το κοινοβούλιο δεν θα μπορεί να αποφασίσει αν δεν έχουν εγκριθεί πριν οι νόμοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωζώνη μάλλον, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν εγκρίνει νόμους. Αν αυτό δεν γίνει, πλέον δεν μπορεί η χώρα να ψηφίσει νόμους. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που γίνεται τώρα επίσημα, ενώ μέχρι τώρα, από το 21 και μετά, μέχρι και τώρα, γινόταν ανεπίσημα. Γινόταν ακριβώς. Ο Μάκης ο Σταύρου είναι καλεσμένος σήμερα, η Αρχοντούλα Πέτρου Οικοδέσποινα, ο Μανώλης Άλλας στον ήχο. Ο Μάκης ο Σταύρου ήρθε να μιλήσουμε για την σχέση της TTIP και των μνημονίων και αναλύει αυτή τη σχέση και μου φαίνονται λογικά όλα αυτά που ακούω, αλλά είπαμε ότι θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Το συμπέρασμα που έβγαλες στην Ισπανία που ήσουν εδώ και ένα μήνα και από τα αριστερά κινήματα, γιατί από ό,τι κατάλαβα εκεί οι πολίτες είναι ενεργοποιημένοι πολύ περισσότερο από ό,τι εμείς. Έχεις δίκιο, είναι περισσότερο. Όμως και εδώ οι πολίτες αρχίζουν και βλέπουν μία πραγματικότητα. Ποια είναι η πραγματικότητα? Ότι με τα κόμματα δεν υπάρχει λύση. Αυτό είναι το που το βλέπουν. Δηλαδή ενώ είχαν επενδύσει πολλές ελπίδες στο ΣΥΡΙΖΑ, τελικά πολύ γρήγορα διαψεύστηκαν. Καλά, με τους προηγούμενους είχαν διαψευστεί έτσι και αλλιώς. Άρα, επομένως, τι βλέπουν και αρχίζουν και εδώ να ενδιαφέρονται? Ότι με τα κόμματα δεν θα υπάρξει εύκολα λύση, αν εμείς δεν πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια μας. Αυτό είναι το κουμπί για μένα. Αυτό έχει γίνει στην Ισπανία, που έχει δώσει μια όθηση στα κινήματα. Τα κόμματα τα θέλουν, τα κόμματα είναι αναγκαία βέβαια, αλλά ιδιαίτερα στο χώρο της αριστεράς τα κόμματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν όσο και αν θέλουν, γιατί τα κόμματα της αριστεράς είναι κόμματα συγκρούσεων. Αν δεν είναι κόμματα συγκρούσεων, δεν είναι κόμμα της αριστεράς, και επομένως για να κάνει συγκρούσεις δεν μπορεί να τις κάνει ένα κόμμα. Θέλει κινήματα, θέλει λαούς. Το ζητούμενο λοιπόν και στην Ισπανία που το συζητήσαμε για πολύ καιρό, αλλά και στην Ελλάδα που συζητάω με τα κινήματα στα οποία συμμετέχω, είναι πώς ο πολίτης θα ενεργοποιηθεί, πώς ο πολίτης θα συνειδητοποιήσει την θέση που βρίσκεται και πώς ο πολίτης από κοινού με άλλους πολίτες θα ψάξει να βρει λύσεις στα προβλήματά του μέσα από συλλογικές διαδικασίες. Αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Και είναι πιο εύκολο να γίνει από παλιότερα, γιατί παλιότερα υπήρχε μια πίστη στα κόμματα ότι θα βγει το
κόμμα του Πασόκ, θα βγει το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, ο αρχηγός, ο Παντρέου, ο Καραμανλής, ο ένας, ο άλλος. Αυτό το φαντασιακό υπήρχε, λειτουργούσε. Τώρα όμως τα κόμματα έχουν καταρρεύσει. Πολύ περισσότερο θα αναπτυχθεί το κίνημα όταν θα δουν 3-4 κόμματα μαζί, τα οποία προεκλογικά είχαν εφραστικές αντιπαραθέσεις, μετεκλογικά να συμμετέχουν στην κυβέρνηση, να μην δίνουν λύσεις, γιατί είναι σίγουρο ότι από τα κόμματα δεν θα έρθουν λύσεις, ιδιαίτερα τα κόμματα αυτά, και επομένως θα αναδειχθεί σαν ανάγκη η δική τους προσωπική συμμετοχή. Αλλά ας μείνουμε γι' αυτό, γιατί το έχω αφήσει για το τέλος. Ναι. Να συνεχίσουμε λίγο με τις αιτίες. Πιο κοντά στο μικρόφωνο, ναι, γιατί βάζω τα ακουστικά και σ' ακούω. Είπαμε λοιπόν προηγουμένως ότι μία αιτία είναι η ιστορική. Για ιστορικούς λόγους η Ελλάδα επιλέχτηκε γιατί είναι το πιο βολικό κράτος που δεν ανεξαρτοποιήθηκε ποτέ από τη Δύση, από τους δυτικούς συμμάχους. Ήταν το πιο εύκολο να περάσει ένα τέτοιο μνημόνιο που στην ουσία καταργεί το κοινοβούλιο. Ο ένας λόγος είναι αυτός. Ο δεύτερος λόγος είναι για να επιβεβαιωθεί η περίφημη Τίνα. Τίνα. Έχεις ακούσει την Τίνα? Όχι. Δεν έχεις ακούσει. Όχι. Η Θάτσερ, όταν ήταν πρωθυπουργός της Αγγλίας, τότε που άρχισε να μπαίνει ο νεοφιλελεύθερος καπιταλισμός στην Ευρώπη, γιατί επί Θάτσερ άρχισε να μπαίνει, είχε πει αυτή την περίφημη φράση. Τίνα. Τίνα σημαίνει there is not alternative. There είναι το ταφ, is είναι το ιότα, not είναι το νι, alternative είναι το αλφα. Μάλιστα. Δεν υπάρχει εναλλακτική. Έτσι είχε πει η Θάτσερ στον νεοφιλελεύθερο καπιταλισμό. Είναι δηλαδή ο νεοφιλελεύθερος καπιταλισμός μονόδρομος. Αν λοιπόν αυτό ισχύει, τότε τι νόημα έχουν οι δημοκρατίες και τα κόμματα? Και αν είναι μονόδρομος και δεν υπάρχει εναλλακτική σε αυτό το πλαίσιο, γιατί να ψηφίζουμε, γιατί να υπάρχουν κόμματα, αφού ένας μονόδρομος υπάρχει. Φιλελεύθερος καπιταλισμός. Ακριβώς. Αυτή η Τίνα λοιπόν έχει αμφισβητηθεί από τα κινήματα. Και λένε όχι, υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις. Όμως στην περίπτωση της Ελλάδας τώρα, ακριβώς επειδή έχει αυτή την αδυναμία, πρέπει να επιβεβαιωθεί η Τίνα. Γιατί? Γιατί από το διάστημα από το Γενάρη που βγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση μέχρι τον Ιούλη που ψήφισε το περίφημο τρίτο μνημόνιο στο Eurogroup και στο Eurogroup και στο Συμβούλιο Αρχηγών. Ναι. Στη συνέχεια όλο αυτό το διάστημα η Ευρώπη κοιτούσε με αγωνία τι θα γίνει. Ο ΣΥΡΙΖΑ επέμενε μέχρι τότε τουλάχιστον ότι υπάρχει άλλη εναλλακτική, ότι υπάρχει τρόπος να ασκηθεί πολιτική χωρίς μνημόνια. Αυτό επέμενε ο ΣΥΡΙΖΑ. Οι άλλοι επιμένανε ότι δεν υπάρχει άλλη. Ναι. There is not alternative. Και παίζονταν το παιχνίδι σε αυτές τις εντυπώσεις. Γιατί όλος ο ευρωπαϊκός κόσμος κοιτούσε τι γίνεται με την Ελλάδα. Θα υπάρξει άλλη λύση ή δεν θα υπάρξει? Τι ωραία να σκίζαμε τα μνημόνια τότε. Μπράβο. Τώρα λοιπόν, στις 13 Ιουλίου, τότε που έφτασε ο κόμπος στο χτένι, βγαίνουν προσωρινά τουλάχιστον κερδισμένοι οι δανειστές. Γιατί λένε να αποδείχτηκε ακόμα μία φορά ότι δεν υπάρχει λύση. Να ο δεύτερος λόγος που θέλουν να εφαρμοστεί το μνημόνιο. Γιατί το μήνυμα αυτό δεν αφορά κυρίως τους Έλληνες. Αφορά τους υπόλοιπους λαούς που θέλουν να πιστεύουν ότι υπάρχει εναλλακτική λύση. Τι τους λέει το παράδειγμα της Ελλάδας? Τους λέει ότι μην ψάχνετε για άλλη λύση. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη λύση, ακόμα και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που είχε υποσχεθεί ότι θα εφαρμόσει άλλες πολιτικές έξω από τα μνημόνια, αναγκάζεται για να σώσει τη χώρα, σε εισαγωγικά βέβαια, ναι, για να σώσει τη χώρα να αποδεχτεί αυτή τη λύση. Επομένως τι συμπέρασμα βγαίνει? Ότι δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική. Αυτός είναι να λοιπόν η Τίνα. Να ο δεύτερος λόγος.
και το πιστεύουν τώρα, ή τουλάχιστον έτσι πιστεύουν οι δανειστές, ότι οι λαοί θα το πιστέψουν, γιατί δεν είναι όπως οι προηγούμενες κυβερνήσεις του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας που τους θεωρούσαν δεδομένους οι ξένοι, πάνε, υπογράφουν και φεύγουν. Βγήκε ένα κόμμα που υποτίθεται διαπραγματεύτηκε και μάλιστα σκληρά, αλλά τελικά τι είδαν οι λαοί από το κόμμα αυτό? Ότι υπέκυψε. Ότι δεν έχει άλλη προοπτική. Άρα δεν είναι πιο εύκολο για τους δανειστές να περάσουν το μήνυμα στους υπόλοιπους λαούς που αμφισβητούν, όπως είναι και η Ισπανία, όπως είναι και άλλοι λαοί, ότι μην αγχώνεστε, μην κουράζεστε, μην έχετε αυταπάτης. Λύση άλλη δεν υπάρχει. Αυτό το λύση άλλη δεν υπάρχει, αυτή η περίφημη τίνα πρέπει να παγιωθεί σαν συνείδηση. Αυτό τουλάχιστον θέλουν οι ηγετικοί κύκλοι της Ευρώπης, να παγιωθεί σαν συνείδηση. Γιατί αν πετύχει εδώ, το ίδιο θα συμβεί, για να πάμε και στο δεύτερο θέμα, με την TTIP. Τι θα πούνε? Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μόνο η TTIP. Ακριβώς. Να λοιπόν πώς δένεται η τίνα με την TTIP. Προετοιμάζουν το έδαφος, έχουν μια χώρα που έδειξε σκυρτήματα αγωνιστικά σε κάποια φάση και ότι μπορεί να υπάρξει λύση έξω από τα μνημόνια. Αυτή η χώρα που είχε μια κυβέρνηση της αριστεράς αναγκάστηκε να ομολογήσει ότι για να σωθεί η χώρα δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Έτσι θα παρουσιαστεί, αν πετύχει το μοντελάκι αυτό όπως είπαμε πριν, και μετά από 4 χρόνια η TTIP. Θα φροντίσουν να διακοσμηθεί έτσι ώστε να φανεί ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Αλλά για να πετύχει αυτό είναι προϋπόθεση, και γι' αυτό επιμένουν τώρα οι ξένοι πάρα πολύ, να μπουν όλα ή τουλάχιστον τα περισσότερα κόμματα σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί αν είναι 1 κόμμα ή 2 μόνο που κυβερνάνε και τα άλλα είναι αντιπολίτευση και έχουμε αντιδράσει συνεχώς, δεν βλέπουν να πετυχαίνει. Άρα θέλουν οικουμενική κυβέρνηση. Ακριβώς. Θέλουν οικουμενική και μάλιστα μεγάλου συνασπισμού. Όχι μια οικουμενική με 1 μεγάλο και 2-3 μικρά. Θέλουν και τα 2 μεγάλα μέσα, θέλουν και τα μικρότερα κόμματα μέσα. Έτσι ώστε να δείξουν ότι ο ελληνικός λαός συστρατεύεται σε μια προσπάθεια, γιατί πίστηκε πλέον ο λαός, ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Ακριβώς. Ή τουλάχιστον η μεγάλη του πλειοψηφία, ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Μάλιστα. Να ο δεύτερος λόγος που θέλουν να πετύχει αυτό το τρίτο μνημόνιο. Και ο τρίτος λόγος είναι, και εδώ είναι πολύ σημαντικός, ότι αυτή την εναλλακτική λύση την αναζήτησε ένα κόμμα της αριστεράς. Πιστεύουν ότι με αυτόν τον τρόπο θα υπονομεύσουν την αριστερά σε όλη την Ευρώπη. Γιατί περνάνε το μήνυμα ότι τι πασχίζεται για δεξιά και αριστερά, ποια δεξιά, ποια αριστερά, όλοι τα ίδια είναι. Μία λύση. Όλοι θα ακολουθήσετε τον ίδιο δρόμο. Τον φιλελεύθερο καπιταλισμό. Ακριβώς. Αυτό περνάει εύκολα γιατί είναι ένα κόμμα της αριστεράς. Αυτό συζήτησα πάρα πολύ 1 μήνα που ήμουν στην Ισπανία. Δηλαδή, ανησυχούν τα κόμματα, γιατί και εκεί υπάρχουν 2 κόμματα της αριστεράς. Επί της ουσίας, το ένα είναι η Podemos, που ιδρύθηκε πρόσφατα από τα κινήματα αμφισβήτησης των πλατιών, και το άλλο είναι η Ενωμένη Αριστερά, που προϋπήρχε, στην οποία συμμετέχει και το Κομμουνιστικό Κόμμα, διότι το Κομμουνιστικό Κόμμα στην Ισπανία είναι υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι κατά. Επομένως, μου είπες ότι υπάρχει και λαϊκή ενότητα. Υπάρχει λαϊκή ενότητα, και θα πω τώρα το πώς δημιουργήθηκε. Στις 8 Αυγούστου, που ήμουν και εγώ εκεί, στη Γρανάδα, έγινε μια προσπάθεια από προσωπικότητες του αριστερού χώρου, οι οποίες προσωπικότητες συμμετέχουν και σε κινήματα. Μάλιστα ήταν και μια καθηγήτρια του Πανεπιστημίου της Γρανάδα, η οποία ασχολείται με την αρχαία ελληνική ιστορία, η οποία θα έρχεται τον Οκτώβριο εδώ, η Μαργαρίτα, την οποία μιλήσαμε και θα τη φιλοξενήσουμε εδώ πέρα τον Οκτώβριο. Είχαν λοιπόν προσωπικότητες από το χώρο της αριστεράς. Επειδή υπάρχει μια αντιπαράθεση ανάμεσα στους Ποδέμους και την Ενωμένη Αριστερά, τα 2 κόμματα δηλαδή της αριστεράς στην Ισπανία, και προσπαθούν να βρουν ένα κοινό, ας το πούμε, modus vivendi, τρόπο συνύπαρξης, διότι ιδεολογικά και πολιτικά τα έχουν τσουγκρίσει. Αυτός ο τρόπος συνύπαρξης, για να επιτευχθεί, δεν μπορούσαν να συμμετέχουν άμεσα τα κόμματα.
συμμετείχαν προσωπικότητες που ήταν γνωστές από τα κόμματα της αριστεράς, αλλά εκεί πήγαν σαν εκπρόσωποι κινημάτων. Και αυτή η πρωτοβουλία ονομάστηκε Πλατφόρμα Λαϊκή Ενότητα. Πλατφόρμα Popular Unidad. Μάλιστα. Και αυτό το Λαϊκή Ενότητα είναι που προσπαθεί τώρα να δημιουργήσει γέφυρες, αυτή η πλατφόρμα στην Ισπανία προσπαθεί να δημιουργήσει γέφυρες ανάμεσα στους Ποδέμος και στο κόμμα της Ενωμένης Αριστεράς, για να μήπως βρουν κοινή βάση για να κατέβουν μαζί στις εκλογές, αν και προσωπικά το βλέπω δύσκολο γιατί οι αντιθέσεις είναι αρκετά μεγάλες. Όμως γίνεται μία προσπάθεια. Το θέμα ποιο είναι? Ότι εκεί είναι πιο ισχυρά τα κινήματα. Είναι πιο ισχυρά τα κινήματα. Αυτό έδειξαν όχι μόνο οι δράσεις που έχουν, αλλά και οι τελευταίες εκλογές. Η δήμαρχος της Βαρκελόνης, για παράδειγμα, είναι από τα κινήματα ενάντια στις εξώσεις. Μια πολύ δυνατή προσωπικότητα. Ναι. Έχουμε δηλαδή τέτοια φαινόμενα που τα κινήματα είναι μπροστά. Οι πολίτες έχουν πραγματικά δημιουργήσει τη δική τους λογική ότι δεν μπορούν τα κόμματα αν δεν είμαστε εμείς από πίσω. Και τα δημοτικά παρατηρητήρια έχουν συμβάλει σε αυτό. Μια σειρά θεσμοί όπου αξιοποιούν οι πολίτες για να δημιουργήσουν κινηματικούς θεσμούς και να συμμετέχουν στην πολιτική ζωή. Αυτό είναι ζητούμενο, αυτό έχει αποδειχθεί σαν ανάγκη μετά από την διάσπαση που έχει και εκεί η αριστερά, όπως την έχει και στην χώρα μας, και βλέπουν τώρα σαν λύση αυτή την προσπάθεια, χωρίς να είναι σίγουρα θα πετύχει. Η πλατφόρμα λοιπόν Ενωμένη Λαϊκή Ενότητα είναι μια πλατφόρμα, ένας τρόπος, μια, ας το πούμε, γέφυρα για να επικοινωνούν τα δύο κόμματα της αριστεράς. Είναι τουλάχιστον κάτι που στο βάθος του τούνελ βλέπεις κάποιο φως. Το θετικό είναι ότι στελέχη των κομμάτων αυτών έχουν βρεθεί. Αλλά ζώντας εγώ τις εμπειρίες από μέσα και κουβεντιάζοντας με στελέχη και του ενός κόμματος και του άλλου, όλο αυτό και με κινήματα, είδα ότι είναι πολύ μεγάλο το χάσμα που το χωρίζει. Πολύ μεγάλο. Μάλιστα. Και δεν ξέρω αν τουλάχιστον για τις εκλογές που έρχονται, για τον Νοέμβρη. Τώρα δεν ξέρω μακροπρόθεσμα πώς θα εξελιχθεί αυτή η πλατφόρμα, αλλά για τον Νοέμβρη είναι πολύ μικρό το διάστημα να μπορέσουν να τα βρουν, να κάνουν κοινό πρόγραμμα τα δύο κόμματα και να κατέβουν από κοινού στις εκλογές. Υπάρχει μία αγωνία, η δήμαρχος της του Τσάλαρ, η Μαρίνη Εύες, που μιλήσαμε και που είναι από την Ενωμένη Αριστερά, φάνηκε απογοητευμένη από τον Τσίπρα. Μου είπε, ας πούμε, στην συζήτηση που κάναμε ότι έπρεπε να πει όχι εκείνον το βράδυ. Δηλαδή, όλοι αυτό λέμε. Αυτό έχει επηρεάσει πολύ τους Ισπανούς. Τους είπα τους έζησα ένα μήνα και μίσαμε πάρα πολλούς. Και από εκεί έβγαλα το συμπέρασμα ότι πραγματικά παρακολουθούσε η Ευρώπη. Δηλαδή με αυτά που μου λέγανε στη Γρανάδα που πήγα, στη Μάλαγα, στην Βαρκελόνη, στην Μαδρίτη, στην Κόρδοβα. Μιλήσαμε με κινήματα, με πολλά κινήματα. Μάλιστα είχα την τύχη να μιλήσω και μάλιστα με φιλοξένησε και στο σπίτι του μία μέρα ο δήμαρχος της Μαρίνα Λέντα, αυτού του περίφημου. Πιστεύω ότι πρέπει στο μέλλον να κάνουμε μια εκπομπή ειδική για τη Μαρίνα Λέντα, γιατί έχω πολλά πράγματα να πούμε μετά από αυτά. Μάλιστα ο δήμαρχος, από ό,τι μου πεθάθηκε στην Ελλάδα για να μιλήσει και εδώ. Αλλά όλοι είχαν αυτό το παράπονο, ότι περίμεναν κάτι παραπάνω από την αριστερά στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι ο τρίτος λόγος, ότι οι κύκλοι ηγετικοί των Βρυξελών έτσι θέλουν αυτοί, μέχρι να αρχίσει να εφαρμόζεται η TTIP, να έχουν σβήσει οι διαφορές μεταξύ δεξιάς αριστεράς, να μην υπάρχει έστω και υποψία ότι μπορεί να υπάρξει αριστερή πολιτική ή αριστερή λύση, αλλά αυτή είναι η επιθυμία τους. Βέβαια ο καπιταλισμός είναι καπιταλισμός, είναι, όπως τα έχουμε αναλύσει και στα σεμινάρια της ιστορίας, κοινωνία ταξική, και επομένως οι διαφορές, έστω και αν γεφυρωθούν σε επίπεδο κομμάτων, δεν μπορούν να γεφυρωθούν μέσα στην κοινωνία. Η κοινωνία έχει πάντα, είχε, και εσύ τα ξέρεις καλύτερα από την αρχαιότητα, από την δουλοκτητική της φάση, είχε και έχει μέχρι σήμερα στον καπιταλισμό μία αντιπαράθεση τάξεων, η οποία δεν κρύβεται, έστω και αν προσωρινά κάποια κόμματα υποχωρήσουν, έστω και αν φανεί μία ομοιομορφία.
η πάλι αυτή που γίνεται ανάμεσα σε αυτούς που συνεχώς κερδίζουν και σε αυτούς που συνεχώς χάνουν δεν μπορεί να σταματήσει, επειδή κάποια κόμματα θα μεταλλάσσονται, θα εμφανίζονται σαν αριστερά, θα το παίζουν αριστερά. Τα έχει γνωρίσει η ιστορία και όχι πρόσφατη στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Και στο Μεσοπόλεμο κλπ. Το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Επομένως, ο τρίτος λόγος που θέλουν να προετοιμάσουν το έδαφος για την TTIP είναι μην έχετε αυταπάτες ότι η αριστερά μπορεί να φέρει λύσεις. Και εγώ το πιστεύω αυτό, αλλά μία άλλη όψη. Η αριστερά που δεν στηρίζεται σε κινήματα. Η αριστερά που δεν αφήνει την κοινωνία να συμμετέχει. Η αριστερά που λειτουργεί κάθετα και που θέλει να παίρνει αποφάσεις μόνο η ηγεσία της. Αλλά αυτή δεν είναι αριστερά. Εκεί είναι για μένα το θέμα. Ότι η αριστερά η οποία θα είναι πραγματική αριστερά θα είναι μια αριστερά που θα βγαίνει από τα κάτω. Μια αριστερά που τα μέλη των κομμάτων, τα μέλη της κοινωνίας θα αποφασίζουν και οι ηγεσίες θα υλοποιούν. Προς το παρόν, ακόμα και τα αριστερά κόμματα έχουν αυτή τη λογική. Υπάρχει μια ηγεσία, η ηγεσία τελικά παίρνει τις αποφάσεις και αυτό για μένα είναι ένα πρόβλημα και για το χώρο της αριστεράς. Είμαστε στον αέρα. Εμείς μιλάμε για το ευρώ, για τα υπόλοιπα νομίσματα, για το γιατί ο Αλέξης Τσίπρας έκανε πίσω, γιατί δεν είχαμε σχέδιο, γιατί. Τελικά τι θα κάνουμε? Αυτή είναι η αγωνία η δική μου. Εγώ λοιπόν, επειδή ακριβώς θέλω να φτάσουμε εκεί, μια και πάμε για το τέλος της εκπομπής, στο τι 20 θα κάνουμε, λεπτά έχουμε. Ναι, στο τι θα κάνουμε τελικά. Γι' αυτό και ανέλησα τις αιτίες. Γιατί για να καταλάβει κανείς τι πρέπει να κάνει, πρέπει να ξέρει γιατί έχουμε φτάσει εδώ. Άρα, επειδή έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση που δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, ανέλησα νομίζω με επάρκεια ποια είναι η σχέση του μνημονίου με την TTIP, πώς μέσα από το μνημόνιο προετοιμάζουν, προλιένουν το έδαφος για να περάσει όσο γίνεται πιο ανώδυνα η TTIP. Το πρώτο ζητούμενο που έχουμε να κάνουμε είναι, ανεξάρτητα με τα κόμματα, γιατί εγώ επαναλαμβάνω είμαι πεισμένος ότι μόνο ή κυρίως τα κινήματα θα είναι εκείνα που θα φέρουν την αλλαγή, ναι. Λύσεις, θα δώσουν λύσεις. Είναι οι πολίτες, αν συνειδητοποιήσουν την κατάσταση και πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους, που θα δώσουν λύσεις. Επομένως, το πρώτο που θα είχα να προτείνω είναι ότι δεν πρέπει να αφήσουμε να εφαρμοστεί το μνημόνιο. Πώς? Δεν πρέπει να αφήσουμε να εφαρμοστεί. Γιατί η εφαρμογή του μνημονίου, ιδιαίτερα αν παρουσιαστεί και επιτυχημένη, ανοίγει πολύ επικίνδυνους δρόμους. Βέβαια, για τα κινήματα, τα πράγματα τώρα είναι πιο εύκολα για μένα. Διότι θα δουν τα κινήματα μετά τις εκλογές, θα δουν οι πολίτες ότι κόμματα ανεξάρτητα από διαφορές κάθονται στο ίδιο τραπέζι, έχουν εκπροσώπους και σχηματίζουν κυβέρνηση, θα το δουν αυτό, θα πιστούν ότι σε πρώτη φάση ίσως να δημιουργηθούν κάποιες αυταπάτες, ότι αφού είναι όλα τα κόμματα μαζί κάτι καλό μπορεί να βγει. Είναι σίγουρο ότι δεν μπορεί να βγει τίποτα καλό. Τίποτα. Για μένα είναι σίγουρο. Το σχεδιασμένο. Βέβαια, και αυτό. Αυτό θα το δείξει η ιστορία. Ό,τι και να λέμε εμείς από πριν, η ζωή και η ιστορία είναι αυτές που επιβεβαιώνουν ή απορρίπτουν τις σκέψεις μας. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα δώσει καμία λύση. Και η δική μας η προσπάθεια, σαν κινημάτων πλέον, σαν πολιτών, είναι πρώτα η ενεργό συμμετοχή. Για παράδειγμα, εμείς έχουμε και την εναλλακτική δράση. Την εναλλακτική δράση. Υπάρχουν και άλλες συλλογικότητες, αλλά θέλω να πω το παράδειγμα. Το παράδειγμα είναι ότι γράφτηκε στην εφημερίδα των συντακτών στις 5 του Σεπτεμβρίου ότι η εκποίηση της δημόσιας περιουσίας με βάση το τρίτο μνημόνιο αρχίζει από την Χερσόνησο της Βουλιαγμένης. Και έχει υπογραφεί λοιπόν, αυτό. Να λοιπόν, ποιο είναι το ζητούμενο εδώ τώρα? Ναι. Ότι ήδη η Χερσόνησος Βουλιαγμένης, η επένδυση που είχε σχεδιαστεί και που ήταν μια εταιρεία συμφερόντων από το Κατάρ και από την Τουρκία,
ένας όμιλος πολυεθνικός, είχε απορριφθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί θα έφυγε δασικά οικοσυστήματα, θα έφυγε ακτές και θα έφυγε και τους αρχαιολογικούς χώρους. Να και το Συμβούλιο Επικρατείας. Είχε λοιπόν βγει το Συμβούλιο Επικρατείας τον Ιούλιο και είπε ότι αυτή η επένδυση δεν μπορεί να γίνει. Όμως στο μνημόνιο μπήκε η επένδυση μέσα. Μάλιστα. Και τώρα... Ένας από τους τομείς, είναι νομίζω 10 ή 11 οι τομείς που έχουν μπει για ιδιωτικοποίηση, τα λιμάνια, ο ΟΛΠ κλπ, η ΔΕΗ κλπ, έχουν μπει 11 ιδιωτικοποίησεις. Μία από αυτές είναι και Χερσόνησος Βουλιαγμένης. Από το μέτωπο, δηλαδή το παραλιακό του Σαρονικού, είναι 2 φιλέτα, θα τα έλεγα έτσι. Το ένα είναι γνωστό, το ελληνικό, και το άλλο είναι η Χερσόνησος Βουλιαγμένης. Ξεκινάνε λοιπόν από τη Χερσόνησος Βουλιαγμένης. Και το ΤΑΙΠΕΔ πλέον, επίσημα, όπως δημοσίευσε η εφημερίδα και κανείς δεν το διέψευσε μέχρι τώρα, καλεί την εταιρεία πίσω να ξανασυζητήσει τέλος Σεπτεμβρίου, 28 ή 29 Σεπτεμβρίου, πριν δηλαδή σχηματιστεί η κυβέρνηση, να ξανασυζητήσει με τους επενδυτές. Και μάλιστα, από ό,τι άφησε η εφημερίδα να διαφανεί, θα συζητήσει προσπαθώντας να βρει τρόπους να παρακάμψει το Συμβούλιο Επικρατείας. Γιατί είναι εμπόδιο. Παρανομίες. Να λοιπόν, ποιο είναι το καθήκον των πολιτών. Εμείς αντιδράσαμε, βγάλαμε δελτίο τύπου και την άλλη Τρίτη καλούμε συνάντηση στους πολίτες. Εδώ θα φανεί. Δηλαδή πρέπει στην πράξη να αποδειχθεί ότι οι πολίτες συνειδητοποιούν την ανάγκη πως το να χάσουμε τα δάση, τις παραλίες και τους αρχαιολογικούς χώρους για να πουλήσουμε μία Χερσόνησο στο όνομα και στο βωμό του χρέους δεν αξίζει τον κόπο. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε να κάνουμε εμείς και πιστεύω ότι αυτό θα γίνει και στα υπόλοιπα κομμάτια. Και στο ελληνικό αυτό θα γίνει. Και όταν θα μπει μπροστά να ιδιωτικοποιηθεί η ΔΕΗ αυτό θα γίνει. Και σε άλλες περιπτώσεις αυτό το πράγμα θα γίνει. Εχθές είχατε μια συγκέντρωση επ' αυτού του θέματος. Τι έγινε? Εχθές είχαμε μια συγκέντρωση, έχουμε κάνει μια ανοιχτή συνέλευση για να συζητήσουμε ακριβώς αυτό το πρόβλημα, γιατί βλέπω και εγώ ότι ο κόσμος δεν το έχει ακόμα αναδείξει, τη σχέση της TTIP με το μνημόνιο. Δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Και νομίζω ότι και γενικά η κοινωνία δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Εμείς προσπαθούμε να το αναδείξουμε εδώ. Εγώ πιστεύω ότι είναι ο δούριος ύπος, θα το έλεγα, της εφαρμογής της TTIP είναι το μνημόνιο στην Ελλάδα, και με αυτή την έννοια προσπαθώ να δώσω και αυτή τη διάσταση, γιατί όλα τα υπόλοιπα αρνητικά στοιχεία του μνημονίου έχουν αναλυθεί από πολλούς αναλυτές. Εγώ προσπαθώ και επιμένω να δώσω τη σύνδεση που έχει το μνημόνιο με τη TTIP. Ακριβώς. Στην τετραετία που θα εφαρμοστεί, γιατί η τετραετία που θα εφαρμοστεί είναι 15 με 19, άρα την περίοδο που θα προετοιμάζει τη TTIP, αφού πρέπει να υλοποιηθεί από το 2021, επομένως την τετραετία αυτή θα δείξει αν μια χώρα που το κοινοβούλιο της αποφασίζει με βάση αποφάσεις που έχουν εγκριθεί πριν από ξένα κέντρα μπορεί να λειτουργήσει. Θα επιχειρήσουν αυτοί να το παρουσιάσουν επιτυχία. Θα επιχειρήσουμε εμείς σαν κινήματα να πούμε πρώτον ότι δεν μπορεί ποτέ να καταργηθεί η δημοκρατία, δεν μπορεί δηλαδή τα κοινοβούλια και οι εκλεγμένοι των πολιτών να μην έχουν δυνατότητα να παίρνουν αποφάσεις. Να παρακάμψουν το Συμβούλιο Επικρατείας. Και ακριβώς. Και είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι η TTIP το προβλέπει μέσα, προβλέπει ότι θα γίνει ένα ευρωπαϊκό διαιτητικό δικαστήριο, το οποίο θα αντικαταστήσει τα δικαστήρια των κρατών. Θα συνεδριάζει μυστικά, θα συνεδριάζει κρυφά. Δηλαδή την παράκαμψη του Συμβουλίου Επικρατείας την επιχειρούν τώρα, ακριβώς προλιώνοντας το έδαφος, να καταργηθεί τελείως ο θεσμός των δικαστηρίων, όπως το προβλέπει η TTIP. Δεν θέλω να φανταστώ έναν κόσμο με επικεφαλής την TTIP. Κανείς δεν θέλει να το φανταστεί. Γιατί αν διαβάσει κανείς
τι περιλαμβάνει αυτή η συνθήκη, η διατλαντική. Είναι αυτό το βιβλιαράκι που έχει γράψει ο καθηγητής του Πανεπιστημίου της Αγγλίας, ο Τζον Χίλαρη, και το οποίο μάλιστα οι Ισπανοί έχουν κάνει μια ωραία δουλειά, την οποία τη μετέφρασα εγώ στα ελληνικά, και έχουν κωδικοποιήσει και λένε οι 10 απειλές από την TTIP. Είναι δηλαδή στον υπόλοιπο ευρωπαϊκό χώρο αυτό το θέμα της TTIP έχει αρκετά έχει πάρει πολύ μεγαλύτερες διαστάσεις από ό,τι στη χώρα μας. Ναι, δεν ξέρουνε. Αλλά συζητάνε. Λέω TTIP και μου λένε τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Λέω μπες στο ίντερνετ να το ψάξεις, να το βρεις. Ακριβώς. Ίσως λοιπόν να ήταν μια επόμενη εκπομπή να κάνουμε αποκλειστικό θέμα την TTIP. Αποκλειστικό. Να κάτσουμε κάτω και να βάλουμε το βιβλιαράκι του Χίλαρη, τις εμπειρίες που έχουμε μέχρι τώρα, τις επεξεργασίες που έχουν κάνει οι Ισπανοί και οι άλλοι Ευρωπαίοι, για να δούμε τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Εγώ σήμερα προσπαθήσαμε εδώ, και σε αυτό θέλω να μείνουμε, να συνδέσουμε το μνημόνιο, γιατί αυτό αφορά τη χώρα τώρα, όχι μόνο με τα άλλα αρνητικά που το έχουν συνδέσει ήδη αναλυτές, δημοσιογράφοι και πολιτικοί, αλλά και με την προοπτική της προετοιμασίας του εδάφους για την καλύτερη, όσο μπορούν βέβαια καλύτερη, εφαρμογή της TTIP από το 2021. Και έχουμε και ένα μήνυμα, λέει, πιστεύω ότι όλο το πολιτικό σύστημα έχει καταρρεύσει. Όλος ο κόσμος στις 20 Σεπτεμβρίου να απέχει από αυτές τις καθυπόδειξη εκλογές, από τα ξένα κέντρα. Λοιπόν, θα το διαβάσω γιατί να κινητοποιηθούμε και λοιπά. Ευχαριστούμε. Ξέρεις, φεύγω και από το μικρόφωνο και δεν ακούγεται. Έχει πιάσει το νόημα, αλλά η αποχή δεν βοηθάει. Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Ότι δηλαδή, έστω και φεύγουμε, ότι απέχουμε όλοι. Ναι. Και η κυβέρνηση θα βγει. Με 20 να πάνε να ψηφίσουν, η κυβέρνηση θα βγει. Με 10 θα βγει. Θα βγει η κυβέρνηση. Το θέμα είναι. Γιατί μου είπανε να τους δώσουμε ένα μάθημα. Λέω, δεν τους δίνουμε μάθημα με την αποχή μας. Έτσι, αυτό είναι σωστό. Ναι. Απλά να μην μείνουμε σε αυτήν την συμμετοχή με την ψευδαίσθηση ότι συμμετέχουμε. Η συμμετοχή στις κάλπες είναι μια διαδικασία που ο καθένας θα επιλέξει τι θα ψηφίσει με βάση τις αναλύσεις που αυτός έχει κάνει. Ανεξάρτητα όμως από αυτό, αν θέλουμε να έχουμε μια κυβέρνηση πιο συνεπή προς τα λαϊκά συμφέροντα, θα κρίνει ο καθένας μας ποια είναι αυτή με βάση τα κριτήρια που θα διαμορφώσει μέχρι και το άλλο Σάββατο το βράδυ και θα πάει την Κυριακή να ψηφίσει. Το θέμα είναι να μην σταματήσει την επόμενη μέρα. Να μην σταματήσει στις 21 και να πιστέψει ότι το κόμμα ή τα κόμματα, όποιο και αν ψηφίσει ή όποια και αν ψηφίσει ο κόσμος, θα δώσουν λύση. Από τις 21 και μετά. Δεν θα δώσουν λύση. Δεν θα δώσουν λύση, είναι σίγουρο. Όχι. Το θέμα είναι να είναι ο κόσμος, να είναι οι πολίτες σε μία εγρήγορση, να μην επαναπαυθούν, ακόμα γιατί για μένα αυτός είναι ο κίνδυνος. Ο κίνδυνος είναι να πούν, τώρα κάναμε μία κυβέρνηση 5 κομμάτων, 4 κομμάτων. Θα βρεθούν. Επιτέλους θα βρεθούμε σε ηρεμία. Ναι. Επιτέλους θα βρεθούμε σε μια κατάσταση που θα εξομαλυνθούν τα πράγματα. Αυτό να μην περάσει. Αυτός ο εφησυχασμός ότι τα πολλά κόμματα, γιατί είναι σίγουρο ότι θα συμμετέχουν πολλά κόμματα στην κυβέρνηση, είναι και εγγύηση ότι η κοινωνία μπορεί να μπει σε έναν δρόμο δημοκρατίας και ανάπτυξης. Και εγώ έχω μια απορία πάλι. Όλο απορίες. Μου λες ότι πάνε να καταργήσουν τους νόμους, τις νομοθεσίες, το κοινοβούλιο και να ελέγχονται από τα ξένα κέντρα έξω. Πώς θα πολεμήσουν τη διαφθορά που υπόσχονται? Θα ανοίξουν τις λίστες? Πώς θα γίνουν αυτά? Αν οι έξω δεν θέλουν? Αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Ότι δηλαδή τελικά και η διαφθορά δεν είναι θέμα εσωτερικό μόνο ενός κράτους. Γιατί ξέρουμε πόσους τρόπους διεθνούς διαφθοράς έχουμε. Μέσα από offshore, μέσα από... Εδώ και ο Γιούνκερ ο ίδιος όταν ήταν πρωθυπουργός έχει καταγγελθεί ότι έχει κάνει ειδικό προνομιακό εφοριακό νόμο, φοροδοτικό νόμο στη χώρα του για να πηγαίνουν μαύρο χρήμα από χώρες άλλων χωρών. Αυτά λοιπόν
έχουν φανεί. Δεν μπορεί η διαφθορά να χτυπηθεί μόνο από ένα κράτος. Γιατί είναι το παγκόσμιο κεφάλαιο διεθνές. Το πρόβλημα είναι ποιο? Να συνειδητοποιήσουν οι πολίτες ότι η διαφθορά μας ενοχλεί και να αρχίσουν κινητοποιήσεις, να αντιδράσουν οι ίδιοι οι πολίτες ενάντια σε αυτή τη διαφθορά όπου την βλέπουν. Και πού μπορούν να τη δουν οι πολίτες τη διαφθορά? Εκεί που ζουν, στους δήμους, στις συλλογικότητες. Εκεί θα δουν ποια είναι τα κέντρα διαφθοράς. Εκεί που ζουν οι πολίτες, οι πολεοδομίες, πιθανά, οι εφορίες, οι δήμοι. Και ωραία, τη βλέπουμε. Και πού την καταγγέλουμε? Αυτό είναι το ζητούμενο λοιπόν. Καταρχήν, να πιστούν οι πολίτες ότι υπάρχει αυτό. Και δεύτερον, να συζητήσουν πώς το ξεπερνάμε. Οι Ισπανοί που θέλουν να το ξεπεράσουν, βάλανε τα δημοτικά παρατηρητήρια, έχουν δημιουργήσει ηλεκτρονικές πλατφόρμες, παίρνουν τα έσοδα των δήμων όλα και τα ελέγχουν, έχουν δικαίωμα να κάνουν παρεμβάσεις, δημιουργούνται δηλαδή νέοι θεσμοί, ή οι ανοιχτές συνελεύσεις πολιτών. Στη Μαρίνα Λέντα υπάρχει ανοιχτή συνέλευση πολιτών, όπου έχει θεσμικά κατοχυρωθεί ότι όλα τα οικονομικά του Δήμου θα περνάνε μέσα από συνέλευση. Δεν μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο να ψηφίζει αποφάσεις που δεν έχουν εγκριθεί από τους πολίτες. Αν λοιπόν οι πολίτες αρχίζουν να συμμετέχουν στον έλεγχο των οικονομικών των περιοχών που ζουν, σε μικρό επίπεδο καταρχήν, είναι μια πρώτη κατάκτηση. Αν καταφέρουν να ελέγξουν, να απολογούνται δημόσια τα δημοτικά συμβούλια, να υπάρξουν δυνατότητες παρέμβασης αποφασιστικής των πολιτών στα προγράμματα και στις αποφάσεις των Δήμων, ιδιαίτερες αποφάσεις που αφορούν το οικονομικό περιεχόμενο, αν αυτό γίνει συνείδηση, αν αυτό απαιτηθεί από τους πολίτες και αν το πετύχουν, γιατί σου είπα ότι στην Ισπανία το πετύχανε σε 1-2 Δήμους. Και ήδη αυτοί οι Δήμοι έχουν γίνει πρότυπο. Τώρα δημιουργούνται και τα παρατηρητήρια, τα οποία και αυτά έχουν βρει τρόπους, ακόμα και τεχνικούς, ελέγχου των οικονομικών των Δήμων. Επομένως είναι ένα βήμα, γιατί για να πεις ότι από την αρχή θα κάτσει ο κόσμος και θα ελέγξει όλη την κίνηση όλων των κεφαλαίων, αυτό είναι αδυνάτο. Αλλά τουλάχιστον εκεί που ζουν, στις τοπικές περιοχές και στις τοπικές κοινωνίες, που και τα ποσά είναι μικρότερα και είναι πιο ελέγξιμα, γιατί μπορεί οι προϋπολογισμοί των Δήμων να γίνουν γνωστοί, μπορούν τα έργα που κάνουν οι Δήμοι να είναι γνωστά, γιατί είναι περιορισμένα, εκεί οι πολίτες πρέπει να παρέμβουν. Αυτό είναι το ζητούμενο για μένα, η συμμετοχή δηλαδή των πολιτών, όχι μόνο στα οικονομικά των Δήμων, αλλά να σε βλέπει ο Δήμαρχος, να σε βλέπει το Δημοτικό Συμβουλίο καθημερινά να συμμετέχεις σε όλα τα κινήματα. Θα κάνει άμα σε βλέπει ο Δήμαρχος? Είναι σίγουρο δεν θα κάνει χαρά. Καθόλου. Αλλά είναι η μοναδική διέξοδος, ο μοναδικός δρόμος για να νιώσει ο πολίτης ότι μπορώ να πάρω την υπόθεση στα χέρια μου και κυρίως να έχει πιο αποτελεσματική διοίκηση. Τελειώνοντας, θα βάλουμε μούτσι για πούλημα. Αυτό θα κλείσουμε. Όχι για πούλημα. Εγώ θα ήθελα να πω μια κουβέντα σε αυτό το φοβάμαι όλα αυτά που θα γίνουν για μένα, με το οποίο κλείσαμε. Με τι να κλείσουμε με ξυλούρι? Δεν ξέρω με τι θα κλείσουμε. Με το ξυλούρι να κλείσουμε, με το ξυλούρι. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι ο κόσμος πρέπει να σταματήσει να φοβάται. Ναι. Πρέπει να σταματήσει να φοβάται με την έννοια ότι το να φοβάται είναι σε όφελος των αντιπάλων του και όχι σε όφελος των δικών του συμφερόντων. Αλλά αυτό μένει μία ευχή αν πραγματικά δεν σπάσει ο φόβος μέσα από τη συμμετοχή. Εκεί είναι το κλειδί, κατά την προσωπική μου άποψη, για να ξεπεράσει ο κόσμος αυτή τη φοβία. Πρέπει να βρεθεί από κοινού, να συζητήσει από κοινού, να νιώσει ότι η δύναμη της συλλογικότητας είναι μια μεγάλη δύναμη που τον κάνει να ξεπεράσει τους φόβους. Και έτσι θα μπορεί να μην φοβάται για αυτά που θα γίνουν χωρίς αυτόν, γιατί δεν θα γίνονται χωρίς αυτόν. Εκεί είναι το ζητούμενο. Να μην γίνονται πράγματα που δεν τα έχουν εγκρίνει, που δεν τα έχουν αποφασίσει οι πολίτες. Εγώ εύχομαι σε εσάς που πέφτει ο κλήρος, στους κατοίκους εκεί της Βούλιας και της Βουλιαγμένης, όλων των Δήμων, να τα καταφέρετε, γιατί ξεκινάει από εσάς. Από εμάς ξεκινάει η εκποίηση. Η εκποίηση, ναι. Να βγείτε όλοι οι πολίτες. Τι μπορείτε αλήθεια να κάνετε, να το σταματήσετε? Βεβαίως. Μπορείτε. Βεβαίως μπορούμε να σταματήσουμε. Γιατί δεν μπορούμε να σταματήσουμε? Καταρχήν έχουμε ήδη την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας. Ναι. Η οποία είναι ένα όπλο στα χέρια μας. Θέλουν να την παρακάμψουν. Και θέλουν να την παρακάμψουν. Είναι εύκολο?
Εμείς θα κινητοποιηθούμε και ήδη με το δελτίο τύπου που βγάλαμε, οι σύλλογοι της περιοχής, έχουμε πει ότι θέλουμε να εφαρμοστεί η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας. Δεν θα είναι εύκολο, ακόμα και για την καινούργια κυβέρνηση, ακόμα και για τη δίκη του ΤΑΙΠΕΔ, να πει ότι παρακάμπτω την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας. Ναι, αλλά έχουν υπογραφεί αυτά στο μνημόνιο. Υπάρχουν υπογραφές. Γι' αυτό λέμε ότι τελικά αυτό που λέγαμε πριν δεν σημαίνει ότι επειδή υπογράφηκαν θα γίνουν και πράξη. Αυτό μου αρέσει. Αυτό είναι το θέμα και αυτό είναι το τελευταίο μήνυμα. Δεν σημαίνει ότι ό,τι υπογράφεται γίνεται πράξη. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε όλους που μας ακούσατε, να ευχαριστήσουμε τον Μάκη το Σταύρου. Θα ξαναμιλήσουμε αναλυτικά για την TTIP. Βεβαίως, γιατί υπάρχει και μια κινητοποίηση τον Οκτώβριο. Πολύ σημαντικό. Με αφορμή την κινητοποίηση αυτή μπορούμε να κάνουμε μια εκπομπή εδώ. Είναι πολύ πουλή αυτή η συνθήκη. Αυτή η συμφωνία που πάει να υπογραφεί είναι πραγματικά πάρα πολύ πουλή για τις ζωές όλων μας. Έτσι. Λοιπόν, ήταν ο Μανώλης ο Σάλας, ο Μάκης Σταύρου, η Αρχοντούλα Πέτρου. Για χαρά. Γεια σας.